Αθηνά, όλοι είμαστε άνθρωποι, όλοι είμαστε κάτοικοι στον ίδιο τόπο, όλοι καταναλώνουμε εδώ και ξέρουμε ότι είστε ένα ζωτικό κομμάτι μεγάλο της τοπικής μας αγοράς και οικονομίας και κανένας αυτό δεν θα το αμφισβητήσει. Και εσείς βέβαια πρέπει να προστατεύσετε τον κλάδο σας και να μην επιτρέψετε σε κανέναν ερετό να τα δίκαια αυτά αιτήματά σας να τα κάνει κτήμα του για την δική του προβολή ή για την προώθηση του δικού του προφίλ. Όλα όσα είπατε πραγματικά μας βρίσκουν δίπλα και τα συμμεριζόμαστε. Επίσης, σαν ερετοί, δεν θέλουμε να έχουμε δημότες και κλάδους 2 και 3 ταχυτήτων. Εμείς πρέπει να υποστηρίζουμε όλους τους κλάδους και τους αγρότες μας και τον τουριστικό κλάδο και τους εμπόρους και όλους. Όλοι οι κλάδοι μαζί, όλοι οι δημότες, όλοι οι κάτοικοι έχουμε συμφέροντα, ζούμε σε αυτόν τον τόπο, όλοι πρέπει να δουλέψουμε και πραγματικά παρόλο που καταλαβαίνω ότι έχετε πλήστα προβλήματα όσα δεν έχουν οι υπόλοιποι αυτή τη στιγμή, δεν πρέπει να φτάσουμε σε σημείο να λέμε εμείς χρήζουμε μεγαλύτερης προσοχής από τους άλλους ή δείτε εμάς και μην βλέπετε τους άλλους. Αυτό, Δήμαρχε. Όχι, ναι. Όχι, το διευκρινίζω, το κατάλαβα με ποιο τρόπο το είπατε. Τώρα, ως προς στην αρχή εξαγωγή ζώντων ζώων να μπορούν να βγουν εκτός νησιού για άμεση σφαγή. Ο Κουτσουρίδης ήταν επιβογιατζή, αλλά ήταν. Ευχαριστώ που με διακόψατε. Συγγνώμη, επειδή σας περίμενα. Είναι αναφορά που έκανε ο Βουλευτής προς τη Βουλή των Ελλήνων. Δεν ήταν. Ήταν μια προσπάθεια για να γίνει. Και ο Βογιατζής πόσα χρόνια πριν. 21 Μαρτίου του 2013. Θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Έχουμε στείλει έγγραφο το 1797 στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και συγκεκριμένα στη Γενική Διεύθυνση Κτηνιατρικής, στη Διεύθυνση Υγείας Ζώων. Το απέστειλα με τίτλο «Διακίνηση ζώντων ζώων προς άμεση σφαγή σε περιοχές εκτός λίμνου» και το κείμενο είναι ως εξής: λόγω της παρόδου μεγάλου διαστήματος από το τελευταίο κρούσμα ευλογιάς των προβάτων στη Λίμνο, παρακαλούμε να εξετάσετε τη δυνατότητα διακίνησης ζώντων ζώων προς άμεση σφαγή σε περιοχές εκτός Λίμνου, έτσι ώστε να απορροφηθούν οι αδιάθετες ποσότητες αμνοερυθίων και να μειωθεί η οικονομική ζημιά στους κτηνοτρόφους. Το έχω στείλει αυτό το έγγραφο, έχει και σας αναφέρω και το πρωτόκολλο 1797 και περιμένω τηλεφωνική επικοινωνία με τον κύριο Σταμενίτη. Του έχω ζητήσει να του μιλήσω στο τηλέφωνο, γιατί έλειπα για άλλες υποθέσεις του Δήμου. Έχω στείλει σχετικό έγγραφο, αλλά δεν έχω πρόοδο σε αυτό που έχω κάνει. Κτηνιατρική υπηρεσία, στελέχωση κτηνιατρικής υπηρεσίας Λίμνου με τον απαραίτητο αριθμό μονίμου κτηνιατρικού προσωπικού. Είναι γνωστό το θέμα, το γνωρίζουμε. Το έχουμε μεταφέρει στην περιφέρεια, το γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Να σας πω ότι αυτό που ξέρω σαν δήμαρχος είναι ότι ανά 10 μέρες θα έρχεται προσωρινά άτομο από την Μυτιλήνη κτηνίατρος. Χθες κιόλας με πήρε και ο κύριος Στενέδιος ότι θα έρθει το επόμενο 15ήμερο, με πήρε στο κινητό και ζήτησε κιόλας να τον συναντήσω αφού θα έρχεται πλέον τακτικά μέχρι την τοποθέτηση μόνιμου κτηνιάτρου. Μακάρι να πάει καλά η πρόσκληση και να συμβασιοποιηθεί ιδιώτης ντόπιος, ο οποίος θα μπορέσει να μας εξυπηρετήσει και να έχει και το χρόνο να ασχοληθεί και τα υπόλοιπα θέματα τα διοικητικά για το πώς θα γίνει η υπογραφή και εφόσον υπάρχει καλή συνεργασία ανάμεσα στον ανάδοχο με την κτηνιατρική της ΠΕΛΕΣ μου, μακάρι να ευδοκιμήσει ώστε να έχουμε τουλάχιστον προσωρινά μια καλή εξυπηρέτηση των υπηρεσιών μέχρι την τοποθέτηση μονίμου. Αγροτική οδοποιία, θα σας πω μόνο το κεντρικό κομμάτι και μετά αν έχετε περισσότερες ερωτήσεις εδώ είναι και οι αντιδήμαρχοί μας. Να ξέρετε ότι σαν Δήμος έχουμε επενδύσει πάρα πολύ χρόνο από την αρχή της θητείας της παρούσης Δημοτικής Αρχής. Το έργο των 3,5 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο σας έχουμε αναφέρει και το οποίο έχουμε υποβάλει, έχουμε το εμπόδιο το οποίο προσπαθούμε τώρα να το άρουμε των περιβαλλοντικών αδειοδοτήσεων.
Πιστεύουμε μέσα σε 10 μέρες να τελειώσει. Να σκεφτείτε, αυτό το πρόγραμμα το έχουμε ήδη υποβάλει από 29 Αυγούστου και αφορά τμήματα αγροτικής οδοποιίας σε όλη την επιφάνεια του νησιού και τσιμεντοστρώσεις και βελτίωση βατότητας και ιρλανδικές και τεχνικά εργάκια εκεί που πρέπει. Δηλαδή δεν είναι, έχει διάφορα, αντιμετωπίζονται διαφορετικά τα διάφορα τμήματα και αυτό αφορούν και στις 4, και αυτό αφορά και στις 4 δημοτικές ενότητες. Πιστεύω είμαστε στο τέλος να το τελειώσουμε, με πολλά εμπόδια ως προς τα περιβαλλοντικά. Έχουμε τη χρηματοδότηση, μας την έχουν βεβαιώσει και υποσχεθεί, γιατί ήμασταν πάρα πολύ σύντομοι στους χρόνους μας και τα κάναμε όλα πολύ σωστά στο χρόνο που μας ζήτησαν και τώρα στη συνέχεια, στο τέλος μάλλον, μας ζήτησαν και περιβαλλοντικά, τα οποία τα έχουμε υποβάλει, έχουμε κάποιες διευκρινήσεις τώρα και πιστεύουμε ότι μέσα σε 15 μέρες θα το έχουμε τελειώσει για να προχωρήσει η χρηματοδότηση. Στην προδημοσίευση της νέας πρόσκλησης, έχει γίνει μια προδημοσίευση πρόσκλησης για αγροτική οδοποιία. Έχουμε βάλει ένα μεγάλο τμήμα από τον οικισμό του Καρπασίου, κάνουμε μια προμελέτη, έως και το κτήμα της Μητρόπολης. Είναι έως 600.000 αυτή η πρόσκληση, δεν έχει ακόμη δημοσιευθεί, είναι προδημοσίευση και κάνουμε μία προμελέτη για το συγκεκριμένο τμήμα, το οποίο ήταν αφημένο και έχει και ζητήματα εκεί με το ρέμα, με το γεφυράκι του κτλ. Όλο το διάστημα, το θέμα δεν είναι να σας λέμε τι θα κάνουμε ή τι μελετάμε να κάνουμε κτλ. Τα αποτελέσματα νομίζω στην πράξη βλέπετε ότι ο Δήμος είναι σε καθημερινή βάση στην αγροτική οδοποιία και πριν συμβεί το κακό, στις 30 Εντεκάτου, κάναμε παρεμβάσεις σε μεγάλα τμήματα του αγροτικού οδικού δικτύου και τα ξέρετε, σε άλλες περιοχές τα πήγαμε καλύτερα, σε άλλες περιοχές ήταν λιγότερες οι απαιτήσεις, δώσαμε βάση αλλού, έγιναν κάποιες επιλογές. Νομίζω ότι ό,τι είχε γίνει σε παρέμβαση πριν τις 30 Εντεκάτου, το καλοκαίρι όλες οι αγροτικοί, ακόμη και αυτές που οδηγούσαν σε παραλίες, που περνούσαν μπροστά από μάνδρες και αυτά τα ξέρετε, ότι ήταν σχεδόν σε άριστη κατάσταση. Είχαμε μεγάλη καταστροφή στις 30 Εντεκάτου και μετά, αλλά και ξέρετε, χωρίς να έχουμε πάρει ακόμη €1, ότι ο Δήμος και με δικά του μηχανήματα και με εθελοντική εργασία και με μισθωμένα μηχανήματα έκανε τα πάντα και εξακολουθεί και κάνει για την αποκατάσταση τουλάχιστον προσωρινή των προσβάσεων στους ανθρώπους που πάθατε τόσο τεράστιες ζημιές. Ακόμη και τα βίντεο που είχαμε, γιατί εγώ είχα όλη την ενημέρωση ακόμη και με βίντεο και φωτογραφίες που μου έστελναν οι αντιδήμαρχοι από όπου βρίσκονταν και το τι έκαναν κάθε μέρα, ακόμη και τα βίντεο δεν ήταν ικανά να αποτυπώσουν την σκληρή πραγματικότητα, γιατί στη συνέχεια πήρα και εγώ αυτοκίνητο και πήγα σε κάποια σημεία που δεν περίμενα να δω αυτό που το βίντεο δεν είχε αποτυπώσει πραγματικά τη σκληρή εικόνα. Πάντως βλέπετε ότι προσωρινές αποκαταστάσεις έχουν γίνει με κάθε τρόπο και όσο είναι η μέρα και το επιτρέπει το φως της ημέρας. Και Σάββατα και Κυριακές, και το ξέρετε ότι έγινε πολύ σκληρή δουλειά σε αυτό το επίπεδο. Τώρα το αφορολόγητο πετρέλαιο είναι κάτι το οποίο είναι... αντιλαμβάνομαι την πίεση και την ανάγκη. Είναι γενικού ενδιαφέροντος και κυβερνητικού, το οποίο για όλα τα γενικού ενδιαφέροντος θέματα νομίζω ότι πρέπει να ενεργείται σε συνεργασία με τις ενώσεις και τις συνομοσπονδίες κτηνοτροφικών, αγροτοκτηνοτροφικών συλλόγων και δεν είναι κάτι το οποίο θα το πετύχετε, πιστεύω, μόνοι σας ή επειδή απλά θα το μεταφέρουμε εμείς σαν τοπική αυτοδιοίκηση. Νομίζω ότι εκεί ενωμένες οι φωνές των αγροτών και με τα μεγαλύτερα, τα πιο οργανωμένα συνδικαλιστικά σας όργανα, τις ενώσεις ή τις συνομοσπονδίες, θα είναι πολύ... Αυτό το έχουμε θέσει, ναι, κύριε ότι νομίζω ότι θα είναι πιο ισχυρή η πίεση. Εμείς
είμαστε υποχρεωμένοι να το μεταφέρουμε και σε εσάς. Ναι, εγώ δεν λέω να μην το σας λέτε σε εμάς. προτείνω. Αντιληπτό, δεν είπα να μην το Και λέτε σε εσάς εμάς. και στους περιφερειάρχες και στους βουλευτές και Δεν είπα να μην το λέτε σε εμάς. Απλά είπα ότι επειδή είναι τόσο γενικού ενδιαφέροντος, αλλά είναι ανάγκη η πίεση από μεγαλύτερους αριθμούς και από Γίνεται. ενώσεις και πρέπει να γίνεται. Αγριοκούνελα, αλάφια και αγριοκάτσικα. Λοιπόν, αγριοκούνελα, όπως ξέρετε δεν αναφέρθηκε σήμερα ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης, έχουμε συμμετάσχει από την αρχή του 2024 σε συσκέψεις με τον κύριο Σταμενίτη, τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, με το Υπουργείο Γεωργίας. Στην τελευταία μας σύσκεψη, που ήταν και πιο προχωρημένη, γιατί είχε μέσα και επιστημονικό προσωπικό, τι έγινε, ήταν παρουσία και με πρωτοβουλία του κυρίου Μίτσενα Γιώργου, ο οποίος είναι καθηγητής του Εργαστηρίου Ζωολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Στην σύσκεψη συμμετείχαμε και εμείς και η Περιφέρεια. Αυτό που μας πρόταξε και που μας πρότεινε το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης είναι το εξής, ότι το Πανεπιστήμιο των Πατρών μαζί με άλλα ερευνητικά κέντρα, Ινστιτούτα, αναλαμβάνουν την εκπόνηση της μελέτης για την επάρταξη, τέλος πάντων, την ενεργή διαχείριση των αγριοκούνελων. Αυτή η μελέτη μας έχουν πει ότι θα ολοκληρωθεί εντός εξαμήνου, έχει ήδη περάσει το τρίμηνο από την ημέρα της τελευταίας τηλεδιάσκεψης που κάναμε. Μιλάμε για ενεργή διαχείριση, νυχτερινό κυνήγι, ανάθεση σε πρόσωπα, μας μίλησε για 6 έως 10 άτομα, έτσι, τα οποία θα επιφορτιστούν με μέσα, αυτοκίνητα και θα πληρώνονται. Αυτή η μελέτη υπολογίζουμε, όπως μας είπε το Υπουργείο, σε συνεργασία με το πανεπιστημιακό, εκεί το ερευνητικό προσωπικό που θα είναι έτοιμη σε 6 μήνες, υπολογίζω τώρα άλλους 3 από τώρα που μιλάμε, και ο χρόνος εφαρμογής της θα είναι ένας χρόνος, 12 μήνες, με δυνατότητα παράτασης. Αυτά τα 10 άτομα τι θα κάνουν?